Εμείς στέλνουμε μια προειδοποίηση προς την κυβέρνηση. Δεν γίνεται να πιάνε το νερό που τον τόπο μας για να το πάρουν Λευκοσία. Στο highway, στο highway, άντε! Εκατοντάδες αγρότες στο δυτικό προαστίο της Λεμεσού συγκεντρώθηκαν το πρωί έξω από το γραφείο του Τμήματος Αναπτύξεως Υδάτων στην Επισκοπή, απειλώντας να το καταλάβουν σε ένδειξη διαμαρτυρίας για την αδιαφορία, όπως υποστηρίζουν, των αρμοδίων να εξετάσουν το σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν και το οποίο τους οδηγεί σε ολοκληρωτική καταστροφή. Τους αγανακτισμένους αγρότες συγκράτησαν εκπρόσωποι των αγροτικών οργανώσεων και αστυνομική δύναμη, η παρουσία της οποίας ήταν αρκετά μεγάλη. Στη συνέχεια, οι διαμαρτυρόμενοι μετέβησαν στη γέφυρα της Ερήμης και απέκλεισαν τον παλιό δρόμο Λεμεσού Πάφου. Είναι μηδαμινές σε νερό, είναι αυτάρχης η Λεμεσός και δεν θέλουν αφαλάτωση. Και παίρνουν από την Επισκοπή το νερό, πηγαίνουν στη Λεμεσό και δυστυχώς για την περιφέρεια μας, συγκεκριμένα για το Δέλτα του Κούρη, δεν δίνουν τίποτε. Ύστερα από διαβουλεύσεις διευθετήθηκε για την ερχόμενη Δευτέρα συνάντηση αντιπροσωπείας των αγροτών με τον έπαρχο Λεμεσού. Την ίδια ώρα οι αγρότες με πικρία και αγανάκτηση προειδοποίησαν ότι σε περίπτωση που δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματά τους θα κλιμακώσουν τις διαμαρτυρίες τους χωρίς να αποκλείσουν ακόμη και την καταστροφή των αγωγών μέσω των οποίων μεταφέρονται ποσότητες νερού σε άλλες περιοχές.